Ευχαριστούμε τον συνάδελφο. Θα κλείσουμε με την εισήγηση του συναδέλφου Νίκου Μαυρογιάννη από το Πρότυπο Πειραματικό Λύκειο Ευαγγελικής Σχολής Μύρνη. Το θέμα του είναι η διδασκαλία της απόδειξης, μια έφραστη διαδικασία. Έφραστη διαδικασία. Για άλλη μια φορά καλησπέρα σας. Έφραστη, γιατί έτσι τη βιώνουμε, φαντάζομαι, κάνοντας μάθημα. Η μεγαλύτερη στην ηλικία είναι στο θυμούνται, ένα κομματάκι του πολέμου. Έτσι. Για το τι είναι η πατρίδα. Εγώ δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω αν ξέρει κανείς. Μπορεί να την αγαπάμε, εγώ την αγαπάω, αλλά δεν ξέρω τι είναι. Μπορώ όμως να κάνω όλα αυτά. Να πω ότι είναι τα ψηλά βουνά, τα φωτεινά κτλ. Γενικά, για τα μεγάλα ερωτήματα δεν υπάρχουν σύντομες απαντήσεις. Να ένα μεγάλο ερώτημα. Τι είναι απόδειξη. Ή ένα άλλο μεγάλο ερώτημα. Τι είναι μαθηματικά που τέθηκε. Ή τι είδους άνθρωπο θέλουν να φτιάξουν. Σε αυτά υπάρχουν μόνο περιφραστικές απαντήσεις, οι οποίες προκύπτουν από στάσεις. Υπάρχει ένα εμβληματικό βιβλίο, η μαθηματική εμπειρία, όπου υπάρχει ένας διάλογος του Γιώργου, του κυρίου ιδεώδους μαθηματικού, όπου κάποιος σπουδαστής το ρωτάει την απόδειξη. Δεν το διαβάζω για να μην κουράσω. Απαντάει όμως απόδειξη είναι αυτό που παρακολουθείς να κάνω στον πίνακα 3 φορές την εβδομάδα για 3 χρόνια. Μην βιαστούμε να το χλεβάσουμε αυτό. Ας το κρατήσουμε λιγάκι. Παρεμπιπτόντως στην ιστορία μας δεν είναι μαθητής μαθηματικών ή φιλοσοφίας και το οποίο αυτό αδυνατεί να μου πείτε την απόδειξη, τι να κάνουμε εσάς. Βεβαίως έχουμε να γνωρίσουμε για την απόδειξη. Τι είναι η τυπική απόδειξη. Βάζουμε κάτω τα αξιώματα γραμμένα σε συμβολική γλώσσα, πλακώνουμε τα μόντους φόνες και όλα αυτά και μετά μπορούμε να φτάσουμε, εδώ φτάνουμε περίπου στις 379 σελίδα του Πρικήπια Μαθημάτικα για να αποδείξουμε ότι το 1 και 1 κάνει 2. Βέβαια το 1 και το 1 είναι ένα σαν πληθάριθμος και ένα σαν στην αριθμητική του πεανό, οπότε χρειάζεται αυτό. Τα μαθηματικά των μαθηματικών είναι όμως διαφορετικά. Αυτό είναι από ένα άρθρο από το δελτίο της Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας, όπου εκεί πέρα το κείμενο είναι ρέον, παραπέμπει σε άλλο paper, ευκόλως εννοείται, παρατηρούμε ότι και υπάρχει μια απόσταση. Ουδής αυτή την κοινωνία μπορεί να κάνει μαθηματικά στο Πρικήπια. Έτσι κάνουν τα μαθηματικά οι επαγγελματίες. Αν κάποιος αποφασίσει να μετατρέψει αυτό στο άλλο, τότε θα έχει κάποιο κόστος. Το κόστος έχει και ένα όνομα. Αν το προφέρω καλά, είναι Ντεμπρουή, ένας Ολλανδός μαθηματικός, είναι σταθερός, μία σταθερά, όπου υπολογίζει το κόστος μετράς, θα μην το συζητήσουμε, είναι σε λατέχα, ας πούμε, το κείμενο, το μαθηματικό κείμενο να μετατραπεί σε τυπική γλώσσα και το κείμενο σε μη τυπική γλώσσα. Αυτός ο λόγος σαφώς είναι μεγαλύτερος της μονάδας, μπορεί να είναι 4, για βιβλία τοπολογίας είναι 20, και αν πάρουμε κείμενα τα οποία προσφέρουν σε υπολογιστή, όπως ας πούμε η απόδειξη του θεωρήματος των 4 κομμάτων από τους Appel-Haken ή σύγχρονα θεωρήματα της αλγευρικής γεωμετρίας όπου μπαίνουν βάση πρόβλημα κτλ. Αυτό μπορεί να είναι 25, 30 κτλ. Η ανθρωπότητα δεν μπορεί να παραδέξει αυτό. Δεν μπορούμε να κάνουμε έτσι. Στην ελληνική εκπαίδευση είχαν προσπαθήσει να κάνουν περίπου σαν τον Γραδάκη την γεωμετρία, δηλαδή ο Ιωαννίδης να βάζει βασικά αξιώματα. Ήταν σωστά μαθηματικά, αλλά ήταν πληκτικά. Δεν ήταν η επιδίωξή μας αυτή. Αυτή είναι μια τυπική απόδειξη σχολική. Έτσι. Σαν αυτές που μας παρέθεσε ο Γιάννης Θωμαίδης στο λίγο. Αυτό είναι όμως η απόδειξη. Δηλαδή, αυτό που περιμένουν από τους μαθητές μας είναι να βλέπουν με έναν άνθρωπο μυγισμένο την πλάτη και να γράφει την απόδειξη, περισσότεροι νομίζουν ότι αυτό είναι. Αν το νομίζουμε, θα ήταν υπηρεσία και σε εμάς και στα παιδιά μας και στην εκπαίδευση να το ξενομίσουμε. Διότι δεν κοινολογείται με μια αναφορά η απόδειξη. Είναι κάτι παραπάνω. Είναι μια πολύπλοκη διαδικασία, κυρίως επικοινωνιακή. Όπου το παράδειγμα της πυθός παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Εμείς στο εργαστήριό μας είπαμε να διαβάσουμε πάρα πολλά πράγματα. Βάλαμε μεγάλους στόχους, διαβάσαμε λιγότερα, και αυτό που διαβάσαμε ήταν η κάμποσα.
Διαβάσαμε μεταπτυχιακές εργασίες, διαβάσαμε και το επίσης πολύ γνωστό βιβλίο «Αποδείξεις για να σχεδίσεις το λάκκατος», και ο λάκκατος με έναν ευφυή τρόπο παίρνει μια φωτογραφία του 19ου αιώνα πάνω στο θεώρημα του Μπρόιλερ, που η απόδειξη έπαιρνε πολλές τούντες και το χρησιμοποιεί για να δείξει πόσο δύσκολο είναι να προσεγγίσει την απόδειξη και πόσο η φορμαλιστική προσέγγιση της είναι λάθος. Με αφορμή αυτό, κάναμε μια δοκιμή στο σχολείο. Να το δοκιμάσουμε στην τάξη. Με δοκιμαστή εμένα. Παρόντες οι συνάδελφοί μου που μας στήριξαν με την παρουσία του, σε ένα τμήμα, έγινε 4 Δεκεμβρίου σε ένα τμήμα του σχολείου. Τα παιδιά αυτά έχουν περάσει με το λιγότερο 16,5 στα μαθηματικά, στη μέσο όρο βαθμολογίας. Στο τμήμα αυτό είναι η πρώτη, από την 20 έχει 7 από τους πρώτους 20. Έχει την πρώτη, έχει την τρίτη, έχει την έκτη, έχει την όγδοη. Κοπέλες είναι γιατί στην πρώτη 20, 18 ήταν κοπέλες, οι δύο ήταν αγόρια. Και είχαν πετύχει πολύ στην πρώτη φάση του καλύπτου και πολλά παιδιά από εκεί, αν θυμάμαι καλά 7, ήταν ερχόντουσαν στον νόμο των μαθηματικών που κάναμε 2 με 4, εγώ και ο Σωτήρης Χασάπης, ενώ αυστηρός του Ερέου, στην Άχνα. Δηλαδή ήταν παιδιά αυτά που τα λέμε καλοί μαθητές. Πώς λέμε υλικό, λέξη που να αποφεύγω, καλό υλικό λοιπόν, για όσους δεν την αποφεύγω. Και ήταν η δοκιμή. Ένα και μόνο θέμα. Ποιο? Η απόδειξη μιας ανισότητας. Αυτή είναι η τελευταία άσκηση του βιβλίου. Τα παιδιά είχαν κάνει αποδείξεις, υπήρχε έμφαση στις αποδείξεις, ήταν υποψιασμένα για διάφορα πράγματα, ότι δεν κάνουν δοκιμές. Είχαν δει το τριώνυμο του Όιλερ, στην απομαγνητοφώνηση το βλέπουμε ένας μαθητής το αναφέρει, ότι δεν σε πρέπει να κάνεις δοκιμές και να λες που είπε η Αναστασία προλίγου, άρα ισχύει. Και θέλαμε να κάνουμε αυτή την να δούμε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κάνουμε μια εργασία. Τους δώσαμε κάποια δεδομένα. Να μαντέψουν ότι είναι το πρόσωπο αυτό. Ορίστε, τους δώσαμε τα στοιχεία. Αυτά. 121 ευρώ. Ο πειραματισμός ήταν ο εξής. Εγώ θα τους προσέφερα, θα τους έκανα μια προσφορά για απόδειξη και τα παιδιά θα λέγανε τη θεωρώ απόδειξη ή δεν τη θεωρώ. Δηλαδή, ήταν να δούμε τι περνάει σαν απόδειξη στα παιδιά. Άλλο καπέλο πώς θα επινοήσει μια απόδειξη. Αυτό είναι άλλη στάση στην ιστορία. Όλοι φαντάζομαι εδώ πέρα, ή σχεδόν όλοι, έχουμε μια σαφή περίπου συναντήληψη για την απόδειξη. Λέω σχεδόν όλοι, γιατί όπως και ο Γιάννης ο Θωμαίδης ξέρει που έχει μεγάλη πείρα από τα χρονικά, και εγώ στην δική μου πείρα που κάνει 15 χρονιές τον συντονισμό σε βαθμολογικό κέντρο που τον έχει στηριχθεί η υπηρεσία, έχω δει ότι υπάρχουν περιπτώσεις όπου εμείς οι επαγγελματίες δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε σωστή απόδειξη. Ας δούμε τα παιδιά. Τα παιδιά είπαν ότι εντάξει. Δίδανε τα στοιχεία και άρχισα εγώ τις προσφορές. Προσφορά πρώτη. Δοκιμάσαμε 121 τιμές, όλα είναι, το είδανε και εκείνοι το είδανε, λένε θετικές οι τιμές, και τις άλλες θα αρχίσουμε να αντικαθιστούμε στη μικρή μας ζωή, το ίδιο θα πάει, άρα η απλήση. Ψηφίσαμε. Ήταν κάτι μαθητικές, οι οποίες μας έπαιρνε τα αποτελέσματα. 9 μαθητές στους 27, εμάς τα τμήματα μας στους 27 είπανε σωστή, 18 είπανε λάθος. Οι δοκιμές δηλαδή είχαν 9 οπαδούς. Το συζητήσαμε, μετά είπανε τα επιχειρήματά τους, περάσαμε στη δεύτερη προσφορά. Έχουμε ένα άθλημα. Όταν αθλίζουμε, μεγαλώνουμε. Σωστό ή λάθος αναπόδειξη. Ψηφίσετε. Η πρόταση αυτή είχε 2 πόντους. Τρίτη. Άρχισε μια συζήτηση ότι ναι, άρα έχουμε και τον αλφαβήτας, μπορεί να είναι αρνητικός. Τρίτη προσφορά. Εάν ο ΑΒ είναι θετικός, τότε προφανώς ισχύει, είναι μεγαλύτερο από το 2. Αν ο ΑΒ είναι αρνητικός, είναι 1 εναντίον 2. Όπως τα κάτω ήταν. Όπως το κάτσε. Έτσι. Λοιπόν, 2 τετράγωνα θετικά, 1 αρνητικός, τι γίνεται. Νικάνε οι 2. Ψηφίζουν. 7 μαθητές από τους αρίστους μαθητές της Ευαγγελικής, έτσι, λένε ότι ναι, σωστή. Οι υπόλοιποι είναι λάθος. 20. Είναι μια περίεργη αναλογία και πολύ ενδιαφέρουσα. Τρίτη απόδειξη. Εάν είναι θετικό το ΑΒ, εντάξει. Εδώ υπάρχει ένα επιχείρημα όπου μπαίνει ταυτότητα α τετράγωνο και β τετράγωνο, όταν το ΑΒ είναι αρνητικό, το 2α είναι λιγότερο.
Εκεί έγινε πολλή κουβέντα, εδώ είναι σε λιτή διατύπωση, έγινε πολλή διαπραγμάτευση στην απόδειξη. Κάποιοι λέγανε όχι, κάποιοι λέγανε ναι. Μια σωστή απόδειξη ψηφίζουν. Τη σωστή τώρα. 16 σωστή, 11 λάθος. Πάμε σε μια καθαρά φορμαλιστική απόδειξη που την έχει νομίζω και το σχολικό βιβλίο στο Λυσάκι. Παίρνεις αυτό, πολλαπλασιάζεις επί 2 διαιρείς, κάνεις όλα αυτά τα πράγματα μέχρι να το ρίξεις στο καναβάτσο και φτάνεις εκεί και λες, καλά, αυτό είναι θετικό. Ψηφίζουμε. 3 δύσεις στη σωστή απόδειξη. Επαναλαμβάνω, σε μαθητές από τους καλύτερους Ελλάδας. Αυτοί γράψανε στο τελικό το άλγευρο των εντράπεζα θεμάτων μέσο όρο 15,2. Στο τμήμα του Χασάπη ήταν πόσο δε σε σένα. Μέσο όρο στην άλγευρα. Λοιπόν, θα άρχισουμε τον ύπνο μας. Έτσι, λοιπόν. 17. Πάμε σε μια τρίτη απόδειξη, την οποία τους την έστησα εγώ. Τους λέω πού είναι η δυσκολία όταν το ΑΒ είναι αρνητικό. Ωραία. Όταν το ΑΒ είναι αρνητικό, ένας είναι θετικός, ο άλλος είναι αρνητικός. Στον αρνητικό, ας το πούμε μείον γάμα, θετικό, άρα πρέπει να αποδείξουμε ότι το α τετράγωνο μείον α γάμα και γάμα τετράγωνο είναι θετικό. Τους κάνουμε και 2 τετράγωνα, μήπως μπορέσουμε να προκύψει μια γεωμετρική απόδειξη. Σύντομα, μια εκπληκτική μας μαθήτρια σηκώνεται στον πίνακα, τραβάει μια γραμμή και λέει ότι αυτό είναι ΑΓ. Επομένως, το α τετράγωνο και γ τετράγωνο αντέχει την αφαίρεση μας ΑΓ, επομένως ψηφίσαμε. Αυτή είχε καλύτερη τύχη απόδειξη. Ένας μαθητής, λάθος, η μαθήτρια δεν ξέρω, 26 σωστή. Τι συνέβη. Λίγα πράγματα ξέρω για το τι σημαίνει. Πάντως αυτό που ξέρω είναι ότι πρέπει να σκεφτόμαστε, και το έχω πάρει το μάθημα παλιότερα, πολύ καλά τι θα κάνει αποδείξεις. Ότι είναι μια διαδικασία μακρά. Ότι τα παιδιά δεν έχουν κουλτούρα απόδειξης, άρα πρέπει να την αποκτήσουν. Για να την αποκτήσουν να γίνει μοίηση, εδώ δανείζομαι και μια φράση που ακούσαμε στην πρώτη εξήγηση, για να γίνει αυτή η μείωση από τον κύριο Σακονίδη, στην απόδειξη, είναι ένα είδος κοινωνικοποίησης. Μην τη φοβόμαστε τη μαθηματική, τη λέξη αυτή. Είμαστε άλλο το επάγγελμα του μαθηματικού και άλλο το επάγγελμα του δασκάλου. Λέω χρησιμοποιώ με τα γνώσεως τη λέξη κοινωνικοποίηση. Είναι το ίδιο πράγμα με το να μαθαίνεις οδική συμπεριφορά. Είναι το ίδιο πράγμα με το να κάνεις τους μαθητές σου σεξουαλική αγωγή. Είναι το ίδιο πράγμα με το να κάνεις ένα ρητορικό όπλο που τρέχει στο σχολείο μας. Δεν είναι πιο εξυπηρετής η απόδειξη στα μαθηματικά, επειδή τα μαθηματικά έχουν ψηλό επιστημονικό στάτους. Οι δυσκολίες είναι περίπου οι ίδιες. Και επομένως, οι χειρισμοί που πρέπει να κάνουμε, πρέπει να το λάβουμε ότι οι ιδέες για την απόδειξη μπορούν πολλές φορές να έρθουν ανάποδα. Τι μπορεί να κάνει κανείς. Η πρόταση του εργαστηρίου μας, η οποία δεν είναι καινούργια, είναι παλιά, είναι να μπορέσει κάποιος σε αυτό το δέντρο των αποδείξεων, που δεν μπορεί να το αποδείξουμε όλα. Δηλαδή, σε κανένα κομμάτι των μαθηματικών, των σχολικών μαθηματικών δεν μπορούν να αποδείξουν τα πάντα. Ούτε στο πανεπιστήμιο δεν γίνεται αυτό. Και όπου γίνεται, αδειάζουν οι αίτησεις. Όσες φορές, ας πούμε, προσπαθούσαμε, αναφέραμε τον Μεγαλειπώτη, στην ανάλυση, να αποδείξουμε ότι μεταξύ 2 διαβολικών ακεραίων δεν υπάρχει άλλος ακέραιος, οι αίτησεις αδειάζουν. Έτσι, κανείς δεν αποδεικνύει ξέρω εγώ την προσετεριστική, εγκεκριμένη προσετεριστική ιδιότητα κτλ. Μερικά τα κάνουν πολύ περισσότερο στο σχολείο. Στο σχολείο λοιπόν τι μπορούν να κάνουν. Να διαλέξουν μερικά κομμάτια, μερικές συστάτες, κάποιο τμήματο του οικοδομήματος, όπου εκεί να κάνουν εκθετικά αποδείξεις. Ο Χασάπης, ο Σωτήρης ο Χασάπης έχει προτείνει στο εργαστήριο ότι αυτό μπορεί να γίνει στη διάθεση. Η ομάδα μας με την Ειρήνη, εσύ πώς το χέρι θα σε γνωρίζει. Λοιπόν, η Ειρήνη μαζί με την Αναστασία καταγράφανε ένα κατηρισμό ιδεών που έκανε που τον επιμελήθηκε η Αναστασία, είναι να περάσουμε μικρές αποδείξεις. Η ιδέα, επαναλαμβάνω, δεν είναι καινούργια. Ας πούμε την έχει πει ο Φρόιντ, αυτή είναι τη κυρία Κριστίν, είναι Κνάιπιν, δεν ξέρω να το φέρω το όνομά της. Τέλος πάντων, το διακινδυνεύω, κάνω μια φορά. Έτσι, το ονομάζουν νησίδες τοπικής οργάνωσης. Αν το κάνουμε αυτό, δίνουμε μια ευκαιρία έντιμη στα παιδιά μας να μπορούν να μάθουν αποδείξεις. Εμείς το έχουμε δοκιμάσει
και θα συνεχίσουμε να το ετοιμάζουμε. Μικρός στόχος είναι, δεν είναι μεγάλος, αλλά δουλεύουμε όσο πάει το παπλωμά μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Έχουμε ακόμα διαθέσιμο λίγο χρόνο, 5 λεπτών περίπου, για ερωτήσεις είτε για αυτή την ομάδα είτε και για τις προηγούμενες ενδεχομένως. Αυτό θα είναι σύντομες ερωτήσεις για να τους όσοι μπορούν. Αρχικά, με αφορμή όσα είπε ο φίλος κ. Στομαίδης, ήθελα να πω δύο πράγματα τα οποία έχουν οδηγήσει, πιστεύω, τον κλάδο τα τελευταία χρόνια εξαιτίας των σχολικών ιδίων σε λανθασμένη χρήση της συνεπαγωγής. Δηλαδή τα παιδιά όλα αυτά τα χρόνια δεν έχουν καταλάβει ποια είναι η υπόθεση και ποιο είναι το συμπέρασμα. Έχουν την αίσθηση όταν θέλουν να αποδείξουν μια πρόταση Β, θεωρούμε αυτή σωστή και γράφουμε ισοδύναμα με τη ισχύ. Το πρόβλημα είναι ότι δεν τη θεωρούμε αυτή σωστή. Λέμε ότι για να ισχύει αυτή αρκεί να ισχύει κάτι άλλο. Δεν πάμε δηλαδή πάντα να έχουμε το βελάκι με στόχο το Β, όχι ανάποδα. Αυτό δεν το έχω κατανοήσει. Με αποτέλεσμα αυτό που εξέθεσε ο συνάδελφος στον πίνακα. Εάν οι μαθητές εκεί λέγαν αρκεί το Ι να είναι ίσο με Z1 δια Z2, ήταν απόλυτα σωστή. Όταν βάζουν ισοδυναμίες όμως, καταστρέφουν τα πάντα. Πιστεύω στο χέρι μας είναι να το ξεκόψουμε αυτό από τους μαθητές και από τους συναδέλφους. Εγώ έχω κάνει τεράστιους αγώνες μέσα από το περιοδικό, δεν ξέρω κατά πόσο λαμβάνεται υπόψη. Δεν μπορεί να λέμε θέλω να αποδείξω το Β έστω ότι ισχύει. Τότε τι πάω να αποδείξω. Άμα ξεκινώ με το Β λέγοντας έστω ότι ισχύει, δεν θα πω έστω ότι ισχύει ποτέ. Για να ισχύει το Β, αρκεί να ισχύει κάτι άλλο. Που σημαίνει ότι πάλι έχω να αποδείξω μια συνεπαγωγή. Να φτάσω στο Β μέσω μιας άλλης θέσης. Ένα θέμα αυτό και ένα δεύτερο πάρα πολύ ωραίο. Εκεί στη συνάρτηση, τη φ του Χ, είπαμε το J του Χ ίσον 9. Όταν βάζουμε μπροστά για κάθε Χ στο R, το J του Χ ίσον 9 ισοδυναμεί, ισοδυναμεί, ισοδυναμεί. Το για κάθε Χ υπονοεί ότι ισχύουν ισοδυναμίες, όχι κάθε μια από τις σχέσεις. Το για κάθε λοιπόν πρέπει να ακολουθεί κάθε βήμα μετά από κάθε ισοδυναμία. Για να καταλάβει το παιδί ότι σε ένα σημείο έφτασε ότι το φ του Χ πλην Χ τετράγωνο είναι ίσο με Χ τετράγωνο επί 9. Άρα για κάθε Χ, το φ του Χ πλην Χ θα ισούται ή με το πρώτο ή με το δεύτερο. Δεν διασπάται το για κάθε λοιπόν. Το για κάθε δεν διασπάται στη διάζευξη. Εκεί είναι το λάθος. Αυτό πρέπει να καταλάβει. Όταν το για κάθε του το έχουμε στην αρχή και μετά το ξεχάσαμε, μετά ματαιοπονούμε να του δώσουμε να καταλάβει που έκανε λάθος. Αυτά τα δυο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Άλλος συνάδελφος. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω για την τελευταία εισήγηση του κ. Μονία, μου άρεσε πολύ. Είπατε ότι για την τελευταία απόδειξη που έκανε η μαθήτρια ότι δεν ξέρετε τι συνέβη και είχε την καλύτερη τύχη από όλες. Και η αλήθεια είναι ότι επιστημονικά είναι δύσκολο να βγάλουμε. Δεν είπα, δεν ξέρω. Καταρχάς σας ευχαριστώ για την ευμενή αποτίμηση της εισήγησης. Δεν είπα, δεν ξέρω. Είπαμε σηκώθηκε η μαθήτρια. Έχω μια ερμηνεία. Έχω μια ερμηνεία και για την άτυχη απόδειξη, την πρώτη σωστή απόδειξη που δεν είχε πολλούς. Εάν δει όταν κοίταγα το βίντεο, γιατί όταν έχεις το μάθημα δεν είναι εύκολο να το προσέξεις, είναι αφανείς λεπτομέρειες οι οποίες τις βλέπεις όταν κοιτάς την ταινία, την οποία την κοίταξα κάποιες φορές. Δεν ξέρω πώς έχετε δει τον εαυτό στο βίντεο στο κείμενο, είναι ένα σώμα στο Λοιπόν, κοίταξα άπειρες φορές για να συζητήσω στο βίντεο. Και δεν ακουγόμουν και είδα και πάρα πολλά λάθη που κάνουν, με ενοχλητικά. Είδα δύο πράγματα. Απέναντι στην πρώτη σωστή απόδειξη ήταν η πρώτη μαθήτρια που πήγε στο σχολείο. Μια πολύ ισχυρή μαθήτρια. Η δε μαθήτρια που σηκώθηκε με άνεση και έκανε την τελευταία απόδειξη ήταν η τρίτη που μπήκε. Θέλω να πω, όταν είπα ότι είναι αντικείμενο διαπραγμάτευσης, έχει μεγάλη σημασία η σύνθεση της τάξης της ομάδας. Δεν παίζεται και ένα λογικό παιχνίδι. Παίζεται ένα κοινωνικό παιχνίδι. Και γι' αυτό αναφέρανε και στην ομάδα τα μελέτης μαθήματος.
υπάρχουν και κοινωνικές προβολές από πίσω. Μην ξεχνάμε ότι παιδιά που έρχονται στο σχολείο και χρησιμοποιούν το. Για να κάνει αποδείξει χρειάζεται το λόγο. Για να κάνει το λόγο χρειάζεται κάποιου κώδικες επικοινωνίας, οι οποίοι είναι ταξικά διαφοροποιημένοι, λυμμένο το πρόβλημα από την κοινωνιολογία της εκπαίδευσης από την εποχή του Μπέρνσταϊν που βλέπαμε τον κοινωνιολόγο. Εκεί πέρα λοιπόν είχαμε δύο άτομα, δύο μαθήτριες υψηλού στάτους μες στην τάξη. Και νομίζω ότι οι λάθος αποδείξεις πείσανε, γιατί εγώ τις πούλησα καλά, είμαι ο καθηγητής τους. Δηλαδή θέλω να πω ότι η μανιπουλάτσια, για να χρησιμοποιήσω μια έκφραση έτσι, πολιτική, που γίνεται σε άλλα πεδία, μπορεί να γίνει και μέσα στη δασκαλία. Εμείς πρέπει να το διατηρήσουμε και να εισαγάγουμε στοιχεία πολιτισμού. Έτσι, να εισάγουμε έναν αποδεικτικό πολιτισμό, που είναι πολύ βασανιστικό και ξαναγυρίζω, δεν είναι να κάνουμε αναπαραγωγή της απόδειξης. Δεν ξέρω αν σας ήταν επαρκής η απάντηση. Ήτανε, μου θέσατε δηλαδή τα κοινωνικά ζητήματα, στη μικροκοινωνιολογία της τάξης. Ήθελα πάνω σε αυτό, να σας ρωτήσω αν πιστεύετε ότι παίζει ρόλο το γεγονός ότι η τελευταία απόδειξη είναι και η μόνη που είναι οπτική, είναι γεωμετρική, είναι οπτική. Οι γεωμετρικές αποδείξεις είναι έντονα οπτικές και πολλές φορές πιο πιστικές. Θα ήθελα να το πιστέψω και να το κάνω πλακάτι. Το ακούω να λένε ότι πάντα η οπτικοποίηση, η αυτή αναπαράσταση είναι η καλύτερη δυνατή. Δεν είναι προφανές όμως αυτή η απόδειξη. Δεν νομίζω ότι βοήθησε πρόσωπο. Διότι το τρίκ, αν γυρίσουμε τώρα πίσω, ήταν και δύο κομμάτια αυτά. Εν τω μεταξύ είχε προηγηθεί να βγάλουμε πρώτα το τετράγωνο από τη μέση. Αυτό το πήγα εγώ. Αν η αλφαβήτα είναι ίσα, τότε τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Πρέπει να έχει ένα μεγαλύτερο από το άλλο για να μπορέσει να αντέξει στην πραγματικότητα. Το μεγάλο τετράγωνο να αντέξει και να φέρει το αλφαβήτα. Πάντως θα ήθελα να το πιστέψω, γιατί λέω ότι γεωμετρία. Θα ήθελα να το πιστέψω. Άλλο συνάδελφο. Ευχαριστούμε και πάλι τον κύριο